Γεια και πάλι. Ελπίζω όλες να είστε καλά. Εγώ είμαι η Ζαμπέλα, αυτό είναι το κανάλι μου και για όσους με ακολουθάτε, ξέρω πως έχω λείψει πολύ μεγάλο διάστημα τώρα. Δεν το ήθελα με τίποτα. Όσες με ακολουθάτε στο Instagram, προφανώς ξέρετε τον λόγο που έχω απουσιάσει. Όπως και να έχει, συμβαίνουν αυτά. Στη ζωή δεν μπορούμε να διαλέξουμε τι θα μας συμβεί. Κάποτε είμαστε πάρα πολύ καλά, κάποτε μας συμβαίνουν διάφορα τραγικά πράγματα. Πρέπει να μάθουμε να ζούμε με αυτά. Και πρέπει σιγά σιγά να παίρνουμε ξανά πίσω στις ρουτίνες μας και να δυναμώνουμε μέσα από όλες τις εμπειρίες που μπορεί να μας τύχει. Όπως και να έχει, όμως επέστρεψα. Προσπαθώ να είμαι όσο πιο καλά γίνεται. Σιγά σιγά θα επανέλθω full και σας υπόσχομαι ότι θα είμαι πλέον πολύ πιο θετική για τα πάντα και πολύ πιο δημιουργική με τα βίντεο μου, με τις ιδέες μου, με τη ζωή ολόκληρη. Ας αφήσουμε όλα αυτά εδώ στην άκρη και πάμε να δούμε το βίντεο μας. Αρχικά θα ξεκινήσω με τη Cherry παλέτα από Urban Decay, είναι η Naked Cherry. Την έχω εδώ και λίγους μήνες, αλλά τώρα τελευταία δεν ξέρω τι έχω πάθει μαζί της, έχω πάθει αιμονή. Είναι τα χρώματα, είναι το πώς δουλεύονται τα χρώματα. Και γενικά όπου πάω την παίρνω μαζί μου, την χρησιμοποιώ πολύ και σε νύφες και σε πελάτησες και για τον εαυτό μου. Τα χρώματα είναι υπέροχα. Αυτό εδώ το λατρεύω, δίνει μια πολύ ωραία λάμψη και αυτό εδώ επίσης είναι υπέροχο και πολύ unique. Αυτά εδώ, από αυτό εδώ και μετά κάνεις υπέροχα σμόκι, υπέροχα σμόκι. Μπλεντάρονται τέλειες και στα χρώματα είναι άψογα. Έχω και το πινελάκι εδώ πέρα το οποίο με βοηθάει πάρα πολύ γιατί από τη μία πλευρά είναι πιο μεγάλο, πιο fluffy και από την άλλη είναι πιο μικρό και έτσι μπορώ να κάνω άψογα ένα σμόκι μόνο με αυτό το εδώ πινελάκι. Και ναι, τώρα τελευταία την αγαπώ λίγο περισσότερο. Το δεύτερο προϊόν για κάποιο λόγο, ενώ το έχω αρκετό καιρό, το είχα αφήσει και μετά το ξανά έφερα πάλι στην επιφάνεια και το χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Είναι το make-up από Lancôme, είναι το Teed Idol Ultra Wear. Πιστεύω πως έτσι προφέρεται. Με τις προφορές δεν το έχω καθόλου, το ξέρετε, σας το είπα χίλιες φορές. Θα σας τα γράψω και από κάτω για να ξέρετε ακριβώς ποιο είναι. Λοιπόν, αυτό εδώ το foundation μ' άρεσε πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ καλυπτικό. Είναι πολύ ελαφρύ ταυτόχρονα, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Και δεν ξέρω γιατί, τώρα τελευταία ταιριάζει απόλυτα με το δέρμα μου. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο και μ' αρέσει πολύ. Το τρίτο προϊόν είναι ένα προϊόν το οποίο ανήκαθεν μου άρεσε. Είναι το Yves Saint Laurent Concealer, το Touche Glas. Και είναι αυτό εδώ το concealer το οποίο το πατάς τακ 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 και βγαίνει το υπέροχο αυτό concealer το οποίο φωτίζει τέλεια. Είναι πολύ ελαφρύ, δεν δημιουργεί καθόλου γραμμές και δεν είναι πάρα πολύ ωραία. Αν θέλω να πεταχτώ κάπου και θέλω απλά να είμαι λίγο συγγυρισμένη, χωρίς να είμαι βαμμένη, παίρνω το κονσίλερ αυτό, το βάζω λίγο κάτω από τα μάτια, λίγο εδώ στη γέφυρα της μύτης, τακ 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 με τα δάχτυλά μου και είμαι πανέτοιμη, φαίνεται flawless στο πρόσωπό μου χωρίς τίποτα ουσιαστικά, μόνο με αυτό εδώ το κονσίλερ και γι' αυτό το αγαπώ πάρα πολύ. Το τέταρτο προϊόν είναι αυτή εδώ, η θεϊκή μασκάρα από Giorgio Armani, είναι το Eyes to Kill, κλασικό. Και γενικά αυτή εδώ τη μασκάρα την έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ, την χρησιμοποιώ και όταν μου τελειώσει θα πάρω και άλλη γιατί θα την χρησιμοποιώ. Κάνει τέλειες βλεφαρίδες και δεν χρειάζεσαι καν ψεύτικες βλεφαρίδες. Φυσικά και βάζω ψεύτικες βλεφαρίδες κάποιες φορές γιατί θέλω να το κάνω λίγο πιο έξτρα όλο το make-up, αλλά όταν το θέλω χωρίς ψεύτικες βλεφαρίδες σίγουρα θα χρησιμοποιήσω αυτή εδώ τη μάσκαρα γιατί θα μου τις κάνει τέλειες χωρίς τις ψεύτικες. Δεν ξέρω αν καταλάβετε τι έχω πει, αλλά εννοώ ότι είναι τέλεια. Το τελευταίο προϊόν που ήθελα να σας δείξω και θέλω να πω να πάρω κι άλλες αποχρώσεις είναι το Yves Saint Laurent Peau Rouge Couture The Slim. Αν το έχω πει σωστά. Όπως και να έχει, είναι αυτό εδώ το κραγιόν που όπως βλέπετε είναι σε σχήμα ρόμβου, γράφει υπέροχα, διαρκεί αφάνταστα πολύ. Η αισθητή του είναι πάρα πολύ πλούσια, πάρα πολύ βελούδινη. Είναι κρεμώδης χωρίς να νιώθεις ότι θα σου φύγει. Είναι μάτ χωρίς να νιώθεις ότι σου στεγνώνει. Είναι γενικά
πάρα πάρα πολύ καλής ποιότητας κραγιόν και αξίζει τα λεφτά του στο full. Θέλω σίγουρα να πάρω ένα nude τέτοιο κραγιόν, γιατί θα το βάλω απίστευτα πολύ. Σίγουρα. Αυτό ήταν το βίντεο μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Χαίρομαι τόσο πολύ που έχω επιστρέψει πίσω στο YouTube. Μου έχετε λείψει απίστευτα πολύ. Γι' αυτό, αν δεν έχετε κάνει subscribe στο κανάλι μου, κάντε subscribe και πατήστε το κουδουνάκι, γιατί έχω επιστρέψει και πλέον έχω ανάγκη να κάνω δημιουργικά πράγματα. Έχω ανάγκη να δουλέψω στο YouTube. Έχω ανάγκη να κάνω τα make-up μου και όλα αυτά και να έχω την επικοινωνία μαζί σας και το ζητάω και το θέλω και ναι, αυτά. Αν σας άρεσε λοιπόν το βίντεο μου, κάντε ένα μεγάλο like, μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe, περιμένω οπωσδήποτε το comment σας από κάτω, να με ακολουθήσετε στο Instagram γιατί εκεί πέρα βάζω καθημερινά και μικρά βιντεάκια και φωτογραφίες με διάφορες ιδέες για make-up και μπορείτε να δείτε γενικότερα τι μου συμβαίνει και τι γίνεται στο Instagram. Αυτά. Θα τα πούμε την επόμενη φορά με κάτι καινούριο και διαφορετικό. Τα φιλιά μου, σας αγαπώ πολύ. Bye!